Σταματήστε. Αφήστε αυτήν την τσάντα από το Lidl. Αυτό που θα μάθετε τώρα θα αλλάξει τις αγοραστικές σας συνήθειες για πάντα. Πίσω από το φιλικό μπλε κίτρινο λογότυπο, πίσω από την υπόσχεση για χαμηλές τιμές κάθε μέρα, κρύβεται ένα σύστημα που εκμεταλλεύεται καθημερινά την εμπιστοσύνη σας. Σήμερα ανοίγουμε 4 φακέλους. 4 υποθέσεις που αποκαλύπτουν αυτό που το Lidl ελπίζει να μην ανακαλύψετε ποτέ. Αν σας ενδιαφέρει η υγεία σας, το πορτοφόλι σας και η οικογένειά σας, μείνετε μαζί μου ως το τέλος. Ο φάκελος αριθμός 1 είναι ανοιχτός. Φάκελος 1. Προβλήματα ασφάλειας τροφίμων. Θα ξεκινήσω με κάτι που πρέπει να ανησυχεί κάθε γονιό στην Ελλάδα. Aptamil Profutura, ένα της Danone. Αυτό το δοχείο των 800 γραμμαρίων βρίσκεται στα ράφια του Lidl και εκατομμύρια γονείς το εμπιστεύονται πλήρως για να θρέψουν τα νεογέννητά τους. Τον Ιανουάριο του 2026, ο ενιαίος φορέας ελέγχου τροφίμων, γνωστός ως ΕΦΕΤ, εξέδωσε επίγουσα προειδοποίηση. Εντοπίστηκε πιθανή μόλυνση από κεραιουλίδιο. Πρόκειται για επικίνδυνη τοξίνη που παράγεται από το βακτήριο Bacillus cereus. Για τα βρέφη, αυτή η τοξίνη μπορεί να προκαλέσει έντονους εμετούς, επικίνδυνη διάρρεια και σοβαρή τροφική δηλητηρίαση που απαιτεί ιατρική φροντίδα. Η Danone Hellas ανακάλεσε το προϊόν από τα καταστήματα. Γονείς που το είχαν αγοράσει από το Lidl μπορούσαν να το επιστρέψουν χωρίς απόδειξη. Σκεφτείτε το, βρεφικό γάλα. Το μοναδικό προϊόν που πρέπει να είναι απολύτως ασφαλές και αναγκάστηκε να ανακληθεί λόγω βακτηριακής μόλυνσης. Γράψτε 1 στα σχόλια αν έχετε αγοράσει ποτέ βρεφικό γάλα από το Lidl. Γράψτε 2 αν το αποφεύγετε εντελώς. Ένα ακόμα παράδειγμα που δείχνει την έκταση του προβλήματος. Αλλαντικά υφαντή Jambon Bacon. Τον Οκτώβριο του 2025, επιθεωρητές ασφάλειας τροφίμων εντόπισαν βακτήρια Escherichia coli που παράγουν τοξίνη SIGA. Αυτός ο τύπος E. coli μπορεί να προκαλέσει σοβαρή τροφική δηλητηρίαση. Σε παιδιά και ηλικιωμένους μπορεί να οδηγήσει σε νεφρική ανεπάρκεια μέσω του λεγόμενου αιμολυτικού ουρεμικού συνδρόμου που απαιτεί άμεση νοσηλεία. Ο αριθμός παρτίδας του προϊόντος ήταν 8225280-112 με ημερομηνία λήξης 20 Οκτωβρίου 2025. Το Lidl το αφαίρεσε από τα ράφια αμέσως μετά την ανακοίνωση. Πελάτες ανέφεραν συμπτώματα τροφικής δηλητηρίασης ακόμα και πριν από την ανάκληση. Ας περάσουμε στον ντουλάπι με τα μπαχαρικά σας. Γλυκιά πάπρικα σκόνη της μάρκας Ducros σε συσκευασία 75 γραμμαρίων. Αυτό το καθημερινό μπαχαρικό, που βρίσκεται σχεδόν σε κάθε ελληνική κουζίνα, ανακλήθηκε το 2025. Ο λόγος ήταν μόλυνση από σαλμονέλα. Η σαλμονέλα προκαλεί πυρετό, διάρρεια και εμετούς που μπορεί να διαρκέσουν ημέρες. Ένα απλό μπαχαρικό που πασπαλίζεται στο μεσημεριανό σας θα μπορούσε να αρρωστήσει ολόκληρη την οικογένειά σας. Και υπάρχουν κι άλλα. Κρεμμυδόσουπα Knorr της Unilever με αριθμό παρτίδας 500280000893 ανακλήθηκε από τα ράφια του Lidl το Νοέμβριο του 2025 λόγω επιβλαβών ουσιών και πιθανής μόλυνσης από αλλεργιογόνα. Μια γρήγορη λύση για το μεσημεριανό είχε μετατραπεί σε κίνδυνο για την υγεία. Τα φρέσκα προϊόντα υποτίθεται ότι είναι υγιεινά. Η αγορά φρούτων και λαχανικών θα έπρεπε να προστατεύει την οικογένειά σας. Μίλα Φούτζι που πολλούνταν υπό τη μάρκα Prima Frucht στο Lidl αφηγούνταν άλλη ιστορία. Εργαστηριακές αναλύσεις το 2025 ανέδειξαν επίπεδα φυτοφαρμάκων πάνω από τα επιτρεπόμενα όρια. Ουσίες όπως το χλωροπυρίφος συνδέονται με νευρολογικά προβλήματα, ιδιαίτερα σε αναπτυσσόμενα παιδιά. Ακόμα χειρότερα, αυτά τα μήλα ήταν επισημασμένα ως ελληνικά, ενώ στην πραγματικότητα προέρχονταν από το εξωτερικό. Νομίζατε ότι αγοράζετε τοπικά προϊόντα για να στηρίξετε τους Έλληνες παραγωγούς. Αγοράζατε εισαγόμενα φρούτα με υπερβολικά χημικά κατάλοιπα. Φάκελος 2. Χειραγώγηση τιμών. Θα σας δείξω πώς το Lidl παίζει με τα χρήματά σας που αποκτήσατε με κόπο. Είναι συστηματικό. Βούτυρο Lurpak σε συσκευασία 250 γραμμαρίων. Κατά τις προσφορές που επισημένονταν ως 1+1 δώρο, η τιμή μονάδας εμφανιζόταν με τόσο μικρά γράμματα που οι πελάτες δεν μπορούσαν να την διαβάσουν σωστά, χωρίς να μισοκλείσουν τα μάτια τους. Ο κόσμος νόμιζε ότι έκανε εξαιρετική ευκαιρία. Στο ταμείο πλήρωναν περισσότερα από όσα ανέμεναν. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού και η Γενική Γραμματεία Εμπορίου διερεύνησαν αυτή την πρακτική το 2025 και διαπίστωσαν ότι παραβιάζει τα δικαιώματα των καταναλωτών σύμφωνα με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Μαρούλι Iceberg της μάρκας Freshway με προσφορά 1+1 δώρο. Η ταμπέλα έλεγε 0,79 ευρώ, αλλά η πραγματική τιμή απαιτούσε αγορά 2 τεμαχίων για 1 ευρώ και 58 λεπτά.
Πελάτες που άρπαζαν ένα μαρούλι νομίζοντας ότι κοστίζει 0 ευρώ και 79 λεπτά, εκπλήσοντας το ταμείο. Είναι κλασικό παράδειγμα παραπλανητικής διαφήμισης. Βιενέζικα λουκάνικα της μάρκας Ιφαντής σε συσκευασία 250 γραμμαρίων. Η χαμηλότερη τιμή των τελευταίων 30 ημερών ήταν τυπωμένη με τόσο μικρό κείμενο που ήταν σχεδόν αδύνατο να τη δει κανείς. Οι καταναλωτές δεν μπορούσαν να συγκρίνουν αν η τιμή προσφοράς ήταν πραγματικά χαμηλότερη από πριν. Η Γενική Γραμματεία Εμπορίου χαρακτήρισε αυτό παραβίαση της οδηγίας Omnibus που δημιουργήθηκε για την προστασία των αγοραστών. Να ένα παράδειγμα που δείχνει την έκταση αυτού του προβλήματος. Χαρτί τουαλέτας Ζέουα σε συσκευασία 8 ρολών. Η τιμή στο ράφι έδειχνε 2 ευρώ και 99 λεπτά. Στο ταμείο, οι πελάτες χρεώνονταν 5 ευρώ και 49 λεπτά. Αυτή είναι διαφορά 2 ευρώ και 50 λεπτά σε ένα μόνο είδος οικιακής χρήσης. Πολλαπλασιάστε αυτό επί χιλιάδες πελάτες σε εκατοντάδες καταστήματα. Το 2023, η Επιτροπή Ανταγωνισμού επέβαλε στο Lidl πρόστιμο 18 εκατομμυρίων ευρώ για αυτές τις αποκλίσεις τιμών σε ολόκληρο το δίκτυο. 18 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό δείχνει πόσο διαδεδομένη και συστηματική ήταν αυτή η πρακτική. Ακόμα και μια μικρή γλαστρίτσα με λουλούδι έδειχνε το ίδιο μοτίβο. Πριμούλες της μάρκας Φλωρίσα τιμολογημένες στα 0,99 ευρώ στο ράφι. Στο ταμείο η τιμή πήδηξε στα 2,99 ευρώ, σχεδόν τριπλάσια από αυτή που διαφημιζόταν. Γράψτε να στα σχόλια αν σας έχουν ποτέ χρεώσει στο ταμείο περισσότερα από όσα έδειχνε η τιμή στο ράφι. Γράψτε όχι, αν η τιμή πάντα συμφωνούσε. Φάκελος 3. Ψεύτικα ελληνικά προϊόντα. Πολλοί Έλληνες καταναλωτές θέλουν να στηρίζουν τους ντόπιους αγρότες και παραγωγούς. Είναι εθνική υπερηφάνεια και οικονομικός πατριωτισμός. Το Lidl γνωρίζει πολύ καλά αυτές τις προτιμήσεις και, κατά την εκτίμησή μου, η εταιρεία εκμεταλλεύτηκε αυτόν τον πατριωτισμό για κέρδος. Καρότα της μάρκας Ελληνικά Λαχανικά σε συσκευασία 1 κιλό. Η ετικέτα ανέφερε ξεκάθαρα ελληνική προέλευση. Τα καρότα προέρχονταν στην πραγματικότητα από τη Βουλγαρία, καλλιεργημένα από Βούλγαρους αγρότες. Ο ΕΦΕΤ το ανακάλυψε και επέβαλε πρόστιμο 8 εκατομμυρίων ευρώ το 2021. 8 εκατομμύρια ευρώ για ψεύδι σχετικά με την προέλευση των λαχανικών. Αυτό δείχνει πόσο σοβαρά αντιμετώπισαν οι ρυθμιστικές αρχές αυτή την παραβίαση της εμπιστοσύνης των καταναλωτών. Λευκό λάχανο της μάρκας Fresh Market, πολλούμενο χύμα στα καταστήματα και επισημασμένο ως ελληνικό. Στην πραγματικότητα εισαγόμενο από τη Σερβία. Έλεγχοι σε 73 τοποθεσίες Lidl αποκάλυψαν προβλήματα επισήμανσης προέλευσης σε σχεδόν 28% των καταστημάτων. Περισσότερο από 1 στα 4 καταστήματα είχε αυτό το πρόβλημα. Κρεμμύδια της μάρκας Αγρός σε συσκευασία 1 κιλό. Επισημασμένα ως καλλιεργημένα στην Ελλάδα, στην πραγματικότητα αποστέλλονταν από την Ολλανδία. Όταν αγοράζετε κάτι που πιστεύετε ότι είναι ελληνικό κρεμμύδι για να στηρίξετε τους Έλληνες αγρότες και αποδεικνύεται ότι είναι ολλανδικό, αυτό είναι προδοσία της εμπιστοσύνης του καταναλωτή. Φάκελος 4. Το μοτίβο επαναλαμβάνεται. Τα προβλήματα ξεπερνούν τα μεμονωμένα συμβάντα. Υπάρχει ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται συνεχώς. Μοσχαρίσιος κιμάς ταρτάρε της μάρκας Κρέας Ελλάδος με παρτίδα αριθμός 8525-281-202 ανακλήθηκε το 2025 λόγω μόλυνσης από E. coli. Το ίδιο επικίνδυνο βακτήριο, διαφορετικό προϊόν. Σούπα κρεμμυδιού Knorr με παρτίδα 5-283-14C93. Ακόμα ένα προϊόν της Unilever ανακλήθηκε λόγω μόλυνσης το 2025. Ντομάτες κεράσι της μάρκας Sun Gold σε συσκευασία 500 γραμμαρίων εμφάνισαν θετικά αποτελέσματα για υπερβολικά κατάλοιπα φυτοφαρμάκων σε καταστήματα Lidl το 2025. Μαύρο τσάι Lipton σε συσκευασία 100 γραμμαρίων ανακλήθηκε το 2025 λόγω μόλυνσης από φυτοφάρμακα που εντοπίστηκε σε εξετάσεις. Το πρωινό σας τσάι θα μπορούσε να εισάγει αργά επικίνδυνες τοξίνες στον οργανισμό σας. Αυγά ελεύθερης βοσκής της μάρκας Αυγά Ελλάδος σε συσκευασία 10 τεμαχίων. Εντοπίστηκε σαλμονέλα το 2025. Τα αυγά μπαίνουν παντού. Πρωινό, ζύμωμα, μαγείρεμα και μεταφέρουν επικίνδυνα βακτήρια. Κέμπαπ κοτόπουλου της μάρκας Πίνδος σε συσκευασία 200 γραμμαρίων ανακλήθηκε το 2023 λόγω μόλυνσης από ληστέρια. Η ληστέρια μπορεί να προκαλέσει σοβαρές λοιμώξεις, ιδιαίτερα επικίνδυνες για εγγύους. Σοκολατένια γκρανόλα της μάρκας Σάντε σε συσκευασία 300 γραμμαρίων ανακλήθηκε το 2023 διότι περιείχε αδήλωτα φιστίκια. Για κάποιον με σοβαρή αλλεργία στα φιστίκια,
Αυτό θα μπορούσε να προκαλέσει αναφυλακτικό σοκ. Δυνητικά θανατηφόρα αλλεργική αντίδραση από δημητριακά πρωινού που δεν ανέφεραν φιστίκια στην ετικέτα. Τώρα ας είμαστε δίκαιοι. Το Lidl λειτουργεί εντός των ορίων της ελληνικής νομοθεσίας. Κάθε πρακτική που περιέγραψα είναι τεχνικά νόμιμη. Το shrinkflation είναι νόμιμο. Οι παραπλανητικές ετικέτες τιμών κινούνται στα όρια της νομιμότητας. Η εταιρεία ανταποκρίνεται στις ανακλήσεις όταν οι επιθεωρητές εντοπίζουν προβλήματα. Αλλά νόμιμο δεν σημαίνει ηθικό. Νόμιμο δεν σημαίνει ότι έχουν στο μυαλό τους το καλύτερο συμφέρον σας. Να τι μπορείτε να κάνετε. Πρώτον, διαβάζετε προσεκτικά τις ετικέτες. Ελέγχετε τα ψηλά γράμματα για τη χώρα, προέλευσης και τα συστατικά. Δεύτερον, συγκρίνετε πάντα την τιμή αναμονάδα, ποτέ μόνο την τιμή της συσκευασίας. Οι μικροί αριθμοί έχουν σημασία. Τρίτον, κρατάτε τις αποδείξεις σας και ελέγχετε τες σε σχέση με τις τιμές στα ράφια πριν φύγετε από το κατάστημα. Τέταρτον, αναφέρετε τα προβλήματα στον ΕΦΕΤ και στη Γενική Γραμματεία Εμπορίου. Τα παράπονά σας οδηγούν σε ελέγχους. Πέμπτον, σκεφτείτε εναλλακτικές. Οι λαϊκές αγορές, τα μικρά μανάβικα και η απευθείας αγορά από τους παραγωγούς προσφέρουν συχνά καλύτερη ποιότητα και δίκαιες τιμές.